Αν ψάχνεις για ένα φθηνό gaming monitor, τότε πάτησες το κατάλληλο βίντεο. Σήμερα θα δούμε ένα value for money monitor της ViewSonic, το VX2718PC MHD. Ένα 27 inches monitor με VA panel και 165Hz ρυθμό ανανέωσης. Πριν δούμε λοιπόν τα specs και την τιμή, πάμε αρχικά να κάνουμε το unboxing. Είμαι αδύναμος. Ωραία. Γενικά να πω σε αυτό το σημείο πως η ViewSonic έχει κάνει πολύ καλή δουλειά στο να κάνει πολύ εύκολη την εμπειρία του unboxing των monitors. Το έχω. Εγώ τώρα είμαι professional unboxer. Και έτσι είναι ο σωστός τρόπος για να κάνεις unboxing monitor. Όχι πέρα από την πλάκα, άμα δεν είσαι τρόμπας όπως είμαι εγώ, είναι αρκετά εύκολο να κάνεις unboxing και να στήσεις το monitor. Θα πάρει πολύ λίγα λεπτά. Μέσα στο κουτί λοιπόν έχουμε το τροφοδοτικό του. Έχουμε μετά τα καλώδια για να το βάζουμε το τροφοδοτικό στην πρίζα. Και μας έχουν δώσει κιόλας και σε περίπτωση που μένουμε στην Αγγλία, μας έχουν δώσει δύο, και ευρωπαϊκό και αγγλικό. Έχουμε το DisplayPort μαζί με το manual. Και τέλος έχουμε τα δύο κομμάτια της βάσης. Οπότε τώρα για να στήσεις το monitor είναι πάρα πολύ απλό. Παίρνεις τα δύο κομμάτια της βάσης, τα ενώνεις. Από κάτω έχει μια βιδούλα την οποία τη βιδώνεις με το χέρι πολύ απλά και εύκολα. Και αφού έχουμε λοιπόν σετάρει το mount, ανοίγουμε αυτό εδώ πέρα, βγάζουμε το monitor από τη ζελατίνα του και παίρνουμε το mount, το βάζουμε μέσα στο monitor συρτάρωτα, το κάνουμε ένα εδώ πέρα κλακ και τώρα το monitor είναι πανέτοιμο για να έρθει πάνω στο γραφείο και τσουπ, έχεις έτοιμο monitor, τόσο απλά. Αρχικά το συγκεκριμένο monitor το βρίσκουμε στην ελληνική αγορά κάπου στα 210 με 230 ευρώ. Αξίζει τα λεφτά του, πάμε να δούμε τι μας προσφέρει. Καταρχάς, μικρή διόρθωση, είναι 185 ο ρυθμός ανανέωσης που μπορεί να πάει, ενώ εγώ στο σκούρτι το βρίσκω παντού να λέει 165 Hz τι πηγαίνει, εμένα μου αφήνει το πάμε μέχρι και 180, οπότε πολύ θετικό αυτό. Έχουμε χρόνο απόκριση σε 1 millisecond. Έχουμε free sync για να μην έχουμε tearing στην οθόνη. 1080p resolution, το οποίο για 27 inches monitor πιστεύω πως είναι εντάξει έτσι και έτσι, αλλά πιστεύω πως η τιμή του το δικαιολογεί το 1080p. Έχουμε πολύ καλό contrast ratio 4000 προς 1, το οποίο σημαίνει ότι κατά τη διάρκεια του gaming τα μαύρα αλλά και γενικότερα τα χρώματα θα φαίνονται όλα πολύ πιο όμορφα. Τις θύρες από πίσω έχουμε μία για το ρεύμα, 2 HDMI, μία DisplayPort αλλά και μία για να βάζουμε ακουστικά ή ηχεία. Προσοχή, καθώς άμα θέλουμε να πιάνουμε 180Hz, τότε μπορούμε να τα πιάσουμε μόνο μέσα από το DisplayPort. Η βάση του monitor είναι αρκετά ωραία, αρκετά βολική με το τριγωνικό σχήμα που έχει, σχετικά minimal. Ωστόσο δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, είναι πλαστικά προφανώς και δεν μας αφήνει πολλά περιθώρια στο να προσαρμόζουμε το monitor. Μας αφήνει μόνο να κάνουμε την κλίση της οθόνης πάνω ή κάτω. Εγώ προσωπικά θέλω πάντα οι βάσεις να μπορώ να τις κάνω έτσι λίγο πάνω ή κάτω το ύψος, γιατί η συγκεκριμένη ειδικά μου φαίνεται αρκετά χαμηλή. Δηλαδή μετά από λίγο θα μου πονέσει ο αυγένος μου επειδή κοιτάω προς τα κάτω την οθόνη συνέχεια. Ένα σχετικά θετικό είναι ότι έχουμε ενσωματωμένα ηχεία, τα οποία όμως δεν είναι καθόλου καλά. Σίγουρα θα σας πρότεινα να αγοράσετε κανονικά ηχεία ή ακουστικά, γιατί αυτό εδώ πέρα δεν είναι για να τα έχει συνέχεια. Προσωπικά το βρίσκω χρήσιμο σε περίπτωση που μου χαλάσουν τα ηχεία, για παράδειγμα, να έχω ένα backup. Η ViewSonic έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά στις γωνίες θέασης της οθόνης. Όσο πλάγει και να πας, θα βλέπεις το ίδιο αποτέλεσμα από παντού. Τα κουμπιά του μενού λίγο σπαστικά γενικά, που είναι 5-6 χωριστά κουμπιά από κάτω, που θα μπορούσαν απλά να βάλουν μια μπίλια και να είναι η ζωή μας όλων πολύ πιο εύκολη. Ωστόσο, πάνω το δοκιμάσω στο CS το monitor να δω πως είναι και στο gaming για να σας πω τη γνώμη μου. Το gaming στο monitor το apόλαυσα, ειδικά για τα first person shooter games. Σε 180Hz βοηθάνε πάρα πολύ. Αλλά και σε γενικές γραμμές και τα χρώματα και τα μαύρα και τα άσπρα ήταν αρκετά καλά, οπότε είχα μια θετική εμπειρία. Οπότε αυτό ήταν το monitor της ViewSonic, το VX2718PC MHD. Ευχαριστώ πάρα πολύ τη ViewSonic για τη συνεργασία. Πιστεύω ότι αξίζει για τα χρήματά του, κυρίως για κάποιον που δεν έχει ακόμα monitor και ψάχνει να πάρει το πρώτο του. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Κώστα που είναι πίσω από την κάμερα και έχουμε αυτήν εδώ πέρα τη φοβερή ποιότητα. Θα βρείτε το Instagram του κάτω στην περιγραφή, να πάτε να το τσεκάρετε, να του κάνετε ένα follow. Κάνε like αν είσαι καινούριος, εγγραφή για να δεις και άλλα βίντεο σαν γι' αυτό. Επίσης το YouTube πιστεύει πως αυτό εδώ πέρα το βίντεο είναι το κατάλληλο για σένα για να δεις αυτή τη στιγμή. Πάτσε εδώ κάτι ξέρει το YouTube και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!